Ελληνικό tutorial για blind, επειδή μου το ζητάνε πολύ. Θα δείξω την αρχάρια μέθοδο, την Old Bachman, στην οποία λύνουμε ένα κομμάτι τη φορά, ξεκινώντας από αυτό εδώ και συγκεκριμένα το πάνω μέρος, που είναι το buffer. Για να βρούμε που ανήκει το κάθε κομμάτι, βρίσκουμε τα αντίστοιχα κέντρα, δηλαδή σε αυτή την περίπτωση το άσπρο και το πορτοκαλί. Άσπρο, πορτοκαλί. Δηλαδή αυτό το κομμάτι πηγαίνει εδώ πέρα. Και συγκεκριμένα το πάνω μέρος, εδώ. Το λύσουμε, θα κάνουμε απλά ένα T-perm. Το T-perm αλλάζει αυτές τις δύο ακμές και αυτές τις δύο γωνίες μεταξύ τους, που αυτό σημαίνει ότι για να λύσουμε όλο το κομμάτι πρέπει να το περάσουμε από αυτό εδώ το σημείο με setup moves. Τα setup moves μπορούν να είναι L, L wide, D και D wide. Σε αυτή την περίπτωση αυτό το κομμάτι ανήκει εδώ πέρα και συγκεκριμένα το πάνω ανήκει στο πράσινο. Οπότε για να το λύσουμε θα κάνουμε ένα L', θα κάνουμε ένα T-perm και θα το πάμε πίσω στη θέση του. Για τις γωνίες ξεκινάμε από αυτό το κομμάτι και συγκεκριμένα από το αριστερό μέρος που είναι το buffer. Σε αυτή την περίπτωση αυτό το κομμάτι ανήκει ανάμεσα στο κίτρινο, το κόκκινο και το πράσινο κέντρο, δηλαδή εδώ πέρα, και συγκεκριμένα το αριστερό μέρος που είναι το buffer ανήκει εδώ κάτω στο κίτρινο. Για να το λύσουμε θα κάνουμε απλά ένα wiper χωρίς το F και το F' μπροστά και πίσω. Αυτός ο αλγόριθμος αλλάζει αυτό με αυτό το κομμάτι, που αυτό σημαίνει ότι για να λύσουμε όλες τις γωνίες πρέπει να τις φέρουμε εδώ. Για παράδειγμα, σε αυτή την περίπτωση έχουμε άσπρο, κόκκινο, μπλε που ανήκει εδώ πέρα και συγκεκριμένα το buffer ανήκει εδώ. Για να το λύσουμε θα κάνουμε πάλι setup moves, τα οποία μπορούν να είναι R, D και F. Για αυτή την περίπτωση θα κάνουμε ένα R2 και θα κάνουμε τον αλγόριθμο. Και το φέρουμε πίσω στη θέση του. Για να λύσουμε ένα κομμάτι που βρίσκεται στο κάτω μέρος θα το φέρουμε σε αυτή τη θέση. Για παράδειγμα αν ήταν αυτό, θα το φέρναμε εδώ και θα το πιάνουμε πάνω. Ένα κομμάτι που βρίσκεται στο πάνω μέρος θα το πιάνουμε πρώτα κάτω, μετά σε αυτή τη θέση και πάνω. Και για τα κομμάτια που βρίσκονται στη μέση θα τα φέρουμε εδώ πέρα ή εδώ πέρα και θα κάνουμε L' ή L αντίστοιχα. Όλα τα setup moves θα τα έχω γραμμένα στην περιγραφή. Για να απομνημονεύσουμε το κύβο χρησιμοποιούμε γράμματα. Για τις ακμές είναι A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X. Το ίδιο και για τις γωνίες A, B, C, D, E, F, G, H και όλα τα υπόλοιπα. Θα κάνουμε ένα παράδειγμα μόνο με ακμές. Όπως είπαμε, ξεκινάμε από αυτό και συγκεκριμένα το πάνω, το οποίο πηγαίνει εδώ πέρα στο κίτρινο, που είναι το V. Μετά αυτό πηγαίνει εδώ πάνω και συγκεκριμένα στο άσπρο, που είναι το A. Ανά δύο γράμματα σκεφτόμαστε μια λέξη, για παράδειγμα van. Μετά αυτό πηγαίνει εδώ, που είναι το buffer. Όταν φτάνουμε στο buffer, ξεκινάμε ένα νέο κύκλο, δηλαδή διαλέγουμε ένα κομμάτι που δεν έχουμε λύσει. Τώρα μπορούμε να πάμε σε αυτό, το οποίο είναι το D, το οποίο πηγαίνει εδώ, που είναι το L, doll. Μετά αυτό, το μπλε από το πορτοκαλί μπλε πηγαίνει εδώ πίσω, που είναι το R. Αυτό πηγαίνει εδώ, που είναι το T, right. Αυτό πηγαίνει στο C, αυτό στο K, cake.
αυτό στο J, αυτό στο S, just, αυτό στο X και αυτό στο D. Φτάσαμε πάλι στο κομμάτι που ξεκινήσαμε το κύκλο, οπότε έτσι τελειώνει ο κύκλος. Έχουμε περάσει από όλα τα κομμάτια, οπότε πάμε να το λύσουμε. Έχουμε V, που το λύνουμε έτσι, T-perm και πίσω στη θέση του. Μετά έχουμε A, που το κάνουμε έτσι. Μετά ξεκινάμε το καινούριο κύκλο με το D, το οποίο δεν λύνεται τώρα επειδή είναι η αρχή του κύκλου και θα λυθεί στο τέλος όταν τελειώσουμε το κύκλο. Μετά έχουμε L. Μετά έχουμε το R. Μετά έχουμε το T. Μετά έχουμε C, το οποίο θα μπορούσαμε να λύσουμε και απλά με J-perm, επειδή το J-perm αλλάζει αυτά τα δύο με αυτές τις δύο γωνίες, ενώ το T-perm αυτά τα δύο με αυτές τις γωνίες. Στην περιγραφή θα γράψω και τους δύο τρόπους, αλλά τώρα θα τα δείξω όλα με T-perm. C, K, J, S, X και τελειώνουμε με το D. Τώρα θα κάνουμε ένα παράδειγμα μόνο με γωνίες. Όπως είπαμε, ξεκινάμε από αυτό, το οποίο ανήκει ανάμεσα στο κίτρινο, μπλε και πορτοκαλί κέντρο, δηλαδή εδώ πέρα και συγκεκριμένα στο μπλε, που είναι το S. Μετά αυτό είναι το buffer, οπότε πηγαίνουμε σε ένα κομμάτι που δεν έχουμε λύσει. Για παράδειγμα, σε αυτό, που είναι το B, sub. Μετά αυτό πηγαίνει στο K, αυτό στο L, kill, αυτό στο I, μετά αυτό στο J, αυτό στο T και τέλος αυτό στο N. Φτάσαμε πάλι στο κομμάτι που ξεκινήσαμε το κύκλο, οπότε τον τελειώσαμε. Έχουμε περάσει από όλες τις γωνίες, οπότε πάμε να το λύσουμε. Είπαμε έχουμε S, μετά ξεκινάμε το κύκλο με το B, μετά έχουμε K, μετά L, μετά I, μετά J, μετά T και τέλος N. Τώρα θα κάνω και μια ολόκληρη λύση. Πάμε να κάνουμε το μέμο μπαμ μπαμ. Έχουμε C, G, O, Q, D, T και φτάσουμε στο buffer, που σημαίνει ότι ξεκινάμε καινούριο κύκλο. L, U, J, H, L
Φτάσαμε πάλι στο κομμάτι που ξεκινήσαμε το κύκλο, οπότε τελειώσαμε τον κύκλο. Έχει μείνει μόνο ένα κομμάτι που είναι εδώ πίσω και είναι ανάποδα. Όταν ένα κομμάτι είναι γυρισμένο ανάποδα, απλά απομονωνεύουμε και τις δύο μεριές, δηλαδή σε αυτή την περίπτωση S και W. Το ίδιο κάνουμε και για μια γωνία που είναι γυρισμένη. Δηλαδή απομονωνεύουμε μία από τις τρεις πλευρές, για παράδειγμα αυτό, και πού πηγαίνει αυτή, δηλαδή εδώ πάνω. Δηλαδή MC. Έχουμε περιττό αριθμό γραμμάτων, που σημαίνει ότι έχουμε parity, το οποίο είναι το arperm, και θα το κάνουμε αφού λύσουμε όλες τις ακμές. Και πριν ξεκινήσουμε να λύνουμε τις γωνίες. Να κάνουμε το μέμο και για τις γωνίες. Έχουμε Q, K, L, C, I, X και T. Το οποίο αυτό είναι το buffer. Οπότε έχουμε και στις γωνίες περιττό αριθμό γραμμάτων, που σημαίνει ότι έχουμε κάνει σωστά το μέμο. Όταν έχουμε περιττό αριθμό γραμμάτων για το ένα, πρέπει να έχουμε και για το άλλο. Αν έχουμε άρτιο αριθμό για το ένα, πρέπει να έχουμε και για το άλλο. Ξεκινάμε να λύνουμε. Έχουμε C, G, O, Q, D, T, μετά ξεκινάμε το κύκλο με το L, U, J, H, L και μετά το γυρισμένο κομμάτι S, και W. Τώρα που τελειώσαμε με τις ακμές, κάνουμε το parity που είναι το arperm και ξεκινάμε να λύνουμε τις γωνίες. Q, K, L, C, I, X και τέλος το T. Για αυτή την περίπτωση που έδειξα πριν, θα λύσουμε M και C και C. Αυτό ήταν το tutorial, ελπίζω να είμαι κατανοητός. Αν έχετε απορίες, ρωτήστε στα σχόλια.